Γεια σας. Σήμερα παίζουμε το Five Nights at Freddy το 4, στη δεύτερη νύχτα. 4! Αν είναι και ο φίλος μου εδώ, σώσα να σου το πω. Πάλι ο φίλος μου βρήκε να πει παιδάκι μου. Δεν τίποτα το είπα αυτό. Α, ναι, πριν όταν παίζαμε, ναι. Τώρα εμείς το κρατάμε πολύ κοντά για να τρομάξουμε. Πριν τρομάξαμε, χεστήκαμε πάνω μας πετάχτηκε ο άλλος. Αλλά βγήκε λίγο fail το βίντεο. Είχε λίγο fail, τώρα το κάνουμε λίγο σοβαρά. Ναι. Παιδάκι μου, κράτα το λίγο κοντά. Καλά. Όπως εγώ. Μη σου βγει. Την άλλη φορά σου βγήκε με την πρώτη. Ναι. Θυμάσαι. Ναι, εκεί που ήμασταν. Είμαστε στο Βασίλη. Το νούμερο 1 μαγαζί. Κολλάει λίγο, δεν ξέρω γιατί. Είναι κόλλαγε. Δεν το ξέρω. Μη μας βγει. Πήγαινε στο... Θα μας βγει σίγουρα όπως κολλάει έτσι. Πήγαινε στο δίπλα, τι νομίζω θα βγει μια φάτσα στη γωνία. Όχι, δεν βγήκε. Πήγαινε Κρεβάτι πίσω. πίσω θα μας δει αυτή η φλατσιά. Κοντά. Όχι, δεν βγήκε. Κάνε λίγο κοντά ρε μερικά. Καλά. Είμαστε στην Τζουλάπα. 1 AM. 1 AM. Σε κάτι μέρες θα ανεβάσω και το intro. Oh my god. Τρόμαξα πάρα πολύ. The Freddy's 4, my god. Μ' αρέσει που δεν το περίμενα. Ούτε εγώ ρε τόσο Τώρα θα παίξει ο φίλος μου. Πέφτω εγώ. Mind the Freddy's 4. Βάλε πάλι τη δεύτερη νύχτα. Ναι, αυτό κάνω. Ωραία φίλε. Πέφτω εγώ τώρα. Το τελευταίο game θα το κάνει ο φίλος μου. Δυστυχώς, επειδή θέλει να είναι τόσο μεγάλο. Γιατί θα κάνουμε 2-3 game, παιδάκι μου. Έτσι, επειδή θέλω να είναι λίγα λεπτάκια αυτά για να ανεβάσω κάνα 2-3 βίντεο σήμερα. Είναι αυτό το μαλάκια. Ναι. Πρέπει κολλάει αυτό το μαλάκα γάμο. Θα βάζω και League of Legends, από ό,τι ξέρω μαλακά. Τρόμαξα. Στο Five Nights at Freddy μια φορά είχα πάει στην τέταρτη μέρα και γινόταν της πουτάνας. Εγώ πάει στην πέμπτη να πούμε. Εγώ γαμητέντε εδώ. Στην πέμπτη με τίποτα δεν το περνάς. Το ξέρω σου λέω. Είχα οτσιστεί πάνω Σε μου. αυτούς τους λέω. Ναι, το ξέρω. Τότε τι μιλάς. Μη μου βγει όμως εμείς θα το κρατάμε κοντά. Κάτι θα μας αλλά δεν θα μας βγει κοντά, κοίτα. Δεν θα μας βγει. Στο είπα ότι δεν θα μας βγει κοντά. Εδώ θα μας βγει. Πήγαινε από εδώ. Μετά πήγαινε στο κρεβάτι. Ναι. Πήγαινε κρεβάτι και μετά ντουλάπα. Ντουλάπα δεν μου έχει βγει ποτέ κάποιος. Και εμένα. Μου έχει βγει στη μέση όμως. Στη μέση μου έχει βγει, μέσα στην ντουλάπα δεν μου έχει βγει. Εμένα παντού μου έχει βγει εκτός από την ντουλάπα. Όχι, τι έχω πάθει και μου έχει βγει. Ήθελα να βγω κάτι λάθος και είχα πάσει close the door και μου βγήκε. Για τσεστή πάνω μου. Μαλάκα να τρομάξουμε. 1 AM. Μακάρι να τα καταφέρουμε. Άμα τα καταφέρουμε θα παίξουμε κι άλλη μια φορά που θα είμαι εγώ και στην τρίτη μέρα. Και άμα τα καταφέρουμε και στην τρίτη θα το συνεχίσει μέχρι την πέμπτη και άμα το καταφέρουμε στην πέμπτη που δεν νομίζω μαλάκα. Τρομάξουμε τώρα, θα τρομάξουμε, κοίτα. Ναι. Εγώ και εγώ. Στο προηγούμενο gaming fail που κάναμε record πήγα εγώ ότι θα βγει τώρα και βγήκε. Κρεβάτι. Μαλακό. Είναι γαμάτο. Όχι. Μαλακά, θα τρομάξουμε σίγουρα. Νέρα. Τρέμω. Δεν είναι κανένα. Άμα δείχναμε και τις φάτσες μας τώρα που δεν μπορούμε θα σας έδειχνα τις τρίχες μου. Στο χέρι μου έχουν σηκωθεί λίγο. Να μου γίνει τα σκατά πάνω από πίδ. Κρυώνω από την τρομάρα μου. Κρεβάτι τώρα. Ναι, το κρεβάτι θα μας βγει σίγουρα κάτι. Εντάξει. Διότσικο. Με τον τρομάξε το αρκουδάκι. Το αρκουδάκι κοιτάει. Πώς και δεν μας γίνει τίποτα. Γιατί κοιτάμε πάντα. Πριν, 3 AM.
Κάντε λίγο γρήγορα για να μην τέτοια να μην μας έρθουν. Ρε, είναι αυτή και κολλάει λίγο όμως. Δεν ξέρω τι έπαθα. Κάντε γρήγορα για να νικήσουμε αυτή τη μέρα. Αυτό προσπαθώ, παιδάκι μου. Ω, μαλακά. Άμα έχεις πεταχτεί, αν περίμενα κι άλλο λίγο. Στην τουλάπα δεν βγαίνει. Ναι ρε, μου έχει βγει μια φορά όμως. Μου της φάει λίγο στην τουλάπα που την έχουν βάλει, δεν βγαίνει καν. Τρομάξαμε, κοίτα. Ω, καλά. Εδώ νομίζω έχουμε τρομάξει. Έχουμε τρομάξει, σουτ! Όταν τελειώσουμε το game, φέρε να το σταματήσω εγώ επειδή εσύ δεν ξέρεις. Οκ. Δύο! Ο Αμίτζι! Και παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό gameplay. Φοβηθήκαμε, ήταν σεξι ανανόδο. Είναι περίπου 10 η ώρα περίπου. Δεν είμαι σίγουρος, θα δώσω λίγο. Ήμασταν στη δεύτερη μέρα και παραλίγο να την νικήσουμε, παιδιά. Ήμασταν 4 AM. Σχεδόν. Και γεια σας.